Πάμε στη συζήτησή μας. Στο στούντιο είναι η κυρία Διαμάντο Μανολάκου, βουλευτής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος στην δεύτερη περιφέρεια του Πειραιά. Καλή σας ημέρα. Καλή σας μέρα. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή, κυρία Μανολάκου. Μπαίνουμε σε μία έντονη περίοδο με πολύ πυκνό, έντονη προεκλογικά, γιατί έχουμε τις ευρωεκλογές και τις δημοτικές εκλογές. Αλλά όπως είπε και ο πρόεδρος της Βουλής χθες, μιλώντας στους κοινοβουλευτικούς συντάκτες, έρχεται πολύ πυκνό νομοθετικό έργο. Και μάλιστα είπε πως μέχρι την Μεγάλη Τρίτη πρόκειται να έχει ψηφιστεί και η ρύθμιση των 120 δόσεων και το νομοσχέδιο του Υπουργείου Παιδείας που έχουμε αντιδράσει από το χώρο της παιδείας. Σας τα βάζω όλα τα θέματα στο τραπέζι, γιατί είναι πολλά. Έχουμε συγκεντρώσει σήμερα σε όλη την χώρα από τους εκπαιδευτικούς που είναι αντίθετες στο νομοσχέδιο του παιδείας. Θέλω να τα πιάσουμε σιγά-σιγά. Να ξεκινήσουμε από το θέμα που έρχεται την επόμενη Παρασκευή στη Βουλή, την υπόθεση Νοβάρτης. Θα ήθελα την θέση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος. Να σας πω, έχουμε τοποθετηθεί εξ αρχής και μάλιστα εμείς ψηφίσαμε στην Ολομέλεια να υπάρξει επιτροπή της Βουλής που να εξετάσει το σκάνδαλο που λέγεται από την κυβέρνηση σε βάθος. Ναι. Και ό,τι ευθύνες υπάρχουν να αποδοθούν και να υπάρξει τιμωρία. Άρα και ψηφίσαμε την Επιτροπή και με πολύ καθαρό τρόπο είπαμε ποιος πρέπει να είναι ο σκοπός. Όμως ποια αντίδραση υπήρξε από την κυβέρνηση. Δεν μπήκε στην ουσία του ζητήματος και αμέσως την έκλεισε την υπόθεση και είπε ότι πρέπει να παραπεμφθεί στη δικαιοσύνη. Ξαναέρχεται όμως σήμερα. Ναι. Και τι βλέπουμε. Βλέπουμε ότι αναπτύσσεται μία σκανδολογία χωρίς να μπαίνουν στην ουσία του ζητήματος και αυτό για να συρθούμε μέχρι τις εκλογές με αντιπαραθέσεις για το σκάνδαλο Νοβάρτης και άλλα σκάνδαλα. Ποια είναι η ουσία του ζητήματος, ναι, όμως σε αυτή... Γιατί επανέρχεται στη Βουλή, ναι, γιατί η υπόθεση Νοβάρτης. Καταρχήν είναι μία αντιπαράθεση μεταξύ πολυεθνικών για το μερίδιο της αγοράς του φαρμάκου, το οποίο είναι πάρα πολύ ψηλό. Εκατοντάδες δισεκατομμύρια τώρα. Μιλάμε για πολύ χρήμα. Η κυβέρνηση δεν έχει αντιμετωπίσει αυτό το θέμα τώρα με την πολιτική της απέναντι στο φαρμακό. Ναι, ακούστε με. Για να έχουν λοιπόν όσο το δυνατόν μεγαλύτερο μερίδιο αυτές οι πολυεθνικές φαρμάκου, χρηματίζουν κιόλας κυβερνήσεις, πρόσωπα, γιατρούς και δεν συμμαζεύεται. Είναι μια μεθοδολογία η οποία είναι χρόνια γνωστή και το ξέρουν όλοι και δεν αφορά μόνο την Νοβάρτης. Δεύτερον, το χρηματίζουν κυβερνήσεις όμως τώρα, κυρία Μανολάκου, αν δεν αποφανθεί δικαιοσύνη και δεν υπάρχουν αποδείξεις και αδιάστατα στοιχεία, μπορούμε να το λέμε έτσι. Θέλω να πω, είναι μια μεγάλη, ναι, υπόθεση. Μα τέτοια σκάνδαλα και τέτοιες μορφές είναι σύμφυτες με το σύστημα. Γιατί αντιμετωπίζουν το φάρμακο σαν εμπόρευμα και όχι σαν αγαθό που το έχει ανάγκη ο κάθε άνθρωπος και πρέπει να έχει πλήρη πρόσβαση σε αυτό και όχι η τιμή του να είναι απαγορευτική. Εδώ λοιπόν τι έχουμε. Έχουμε η Νοβάρτης που είναι γερμανικών και ελβετικών συμφερόντων να έχει περίπου το 23% της αγοράς. Οι αμερικάνικες πολυεθνικές θέλουν να πάρουν ένα μερίδιο της αγοράς, άρα βγάζουν σκάνδαλα ότι ξέρουν. Και έτσι έρχεται η σύγκρουση. Η ουσία είναι ότι δεν ενδιαφέρονται να υπάρχει φτηνό φάρμακο, ούτε η κυβέρνηση, η οποία πριν από μέρες πέρασε νέο τρόπο κοστολόγησης των φαρμάκων, τέτοια που συμφέρει τις φαρμακοβιομηχανίες να εξασφαλίζουν και άλλα κέρδη, ούτε βεβαίως και τη Νέα Δημοκρατία που σαν κυβέρνηση ακολουθούσε ακριβώς την ίδια λογική, δηλαδή ενίσχυση της κερδοφορίας της φαρμακοβιομηχανίας. Η κυβέρνηση ωστόσο φέτος, εδώ και από την προηγούμενη κοινοβουλευτική περίοδο, έχει δημιουργήσει την Επιτροπή τη Διακομματική για την μακροπρόθεσμη στρατηγική για το φάρμακο. Ναι. Και εκεί αυτό που όλοι περιμένουν ακούγοντας στο τέλος της Επιτροπής είναι πως γίνεται μια συζήτηση γόνιμη, οικοδομητική, με τις θέσεις όλων των κομμάτων για να βρεθεί μια λύση πώς πρέπει στη χώρα μας αυτό το θέμα που αφορά τα φάρμακα και τους πολίτες και τους ασφαλισμένους και το κόστος ζωής τους καθημερινά να αντιμετωπιστεί. Σωστό. Αλλά όμως σε ποια βάση? Είναι αυτό αυτό θα έχει ενδιαφέρον μόνο σε ποια περίπτωση? Με το να είναι το φάρμακο στη λαϊκή οικογένεια, στους συνταξιούχους, στην εργατική τάξη συνολικά, δωρεάν. Παλιότερα ήταν δωρεάν η πρόσβαση.
Το λέω πριν από το 1990. Τουλάχιστον εγώ σαν ασφαλισμένη το πρόλαβα. Αλλά βλέπετε, η κάθε κυβέρνηση που ερχόταν, μία του Μητσοτάκη, μία του Πασόκ, τώρα του ΣΥΡΙΖΑ, το φάρμακο αυξάνει και μάλιστα έχουμε φτάσει στο σημείο μέσα από τη λίστα να εξαιρούνται φάρμακα και να χρειάζεται ο εργαζόμενος να συμβάλλει με την τσέπη του. Ναι. Επίσης έχει αυξηθεί ο ΦΠΑ σε σχέση με πολύ παλιά. Άρα το φάρμακο, επειδή το θεωρούν εμπόρευμα, είναι ακριβό για αυτόν που το έχει ανάγκη. Και τελειώνω με το εξής στο θέμα της υγείας. Ξέρετε, σε κάθε μνημόνιο, εκεί που κόβανε από τις κρατικές δαπάνες, ήταν η υγεία, η παιδεία και η πρόνοια. Αυτό είναι απάνθρωπο. Και σήμερα βιώνουμε το 60% των ανθρώπων να μην έχει τη δυνατότητα να κάνει τη φαρμακευτική αγωγή εξ ολοκλήρου, αλλά να κόβει ή να μην μπορεί να αγοράσει τα πολύ ακριβά. Αναφερθήκατε σε... Άρα είναι ένας κουρνιαχτός μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ για να κρύψουν την ενιαία στρατηγική που έχουν, που είναι εξυπηρέτηση των επιχειρηματιών και βέβαια να μην καταλάβει ο κόσμος τη συμπόρευση, αλλά να εγκλωβιστούν μέσα από την πόλωση ότι μόνο αυτοί οι δύο υπάρχουν. Όχι, υπάρχει και οι δυνάμεις που διεκδικούν τις ανάγκες του ανθρώπου και εμείς τους καλούμε και με το κριτήριο στο φάρμακο να τις ενισχύσουν στις κάλπες. Αναφερθήκατε, είπατε παιδεία, υγεία, πρόνοια. Θέλω να πάμε στην παιδεία, διότι σήμερα έχουμε 24 ώρια απεργία που έχουν εξαγγείλει οι εκπαιδευτικοί της ΟΛΜΕ και με αυτόν τον τρόπο εκφράζουν την αντίθεσή τους στο σχέδιο νόμου του Υπουργείου Παιδείας για το νέο σύστημα εισαγωγής στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Τι λέει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος? Έχετε δει κάποια εικόνα, έχετε για το τι φέρνει αυτό το νομοσχέδιο? Ναι, ναι. Επειδή είναι πρωί και η συγκέντρωση των καθηγητών, των καθηγητών, των γονιών και των μαθητών είναι στις 12 η ώρα στα προπύλαια. Εμείς τους καλούμε να πάνε μαζικά. Και συμμετέχει το Κομμουνιστικό Κόμμα. Θέλω να πω Βεβαίως, ναι. Όχι μόνο, αλλά κοιτάξτε, από τότε που ήρθε το νομοσχέδιο, το έχουμε καταγγείλει, γιατί ουσιαστικά καταργεί την τρίτη λυκείου, την κάνει εξεταστική και βάζει και εξετάσεις και στη δευτέρα λυκείου. Άρα αυξάνονται οι εξετάσεις για τα παιδιά. Δεν ενισχύεται έτσι όμως περισσότερο ο μαθητής επίσης στην τρίτη λυκείου, κυρία Μανολάκου, που ξέρετε πολύ καλά ότι τα τελευταία χρόνια ότι όλο το βάρος έχει πέσει στα φροντιστήρια στην τρίτη λυκείου. Προετοιμάζουν τα παιδιά για να μπουν στα πανεπιστήμια, κάνουν την προετοιμασία που πρέπει για τις πανελλαδικές εξετάσεις. Με, όπως λένε και οι ίδιοι καθηγητές, να έχουν εγκαταλείψει την τρίτη λυκείου, να μην πατάνε καθόλου, να μην τους βάζουν καν απουσίες για να μπορέσουν να διαβάσουν τα παιδιά. Έτσι αποδυναμώθηκε η τρίτη λυκείου. Θα το έχετε ακούσει, θα το έχετε συζητήσει με ανθρώπους που έχουν παιδιά στο λύκειο. Δεν θα έπρεπε να ενισχυθεί αυτή η τάξη με κάποιο τρόπο? Συνεπώς θα πρέπει να αλλάξει το εξεταστικό και στην τρίτη λυκείου να είναι χρόνια εκπαίδευσης, μόρφωσης, κριτικού πνεύματος και όχι εξεταστήριο για τους μαθητές. Εξάλλου, με αυτό το νέο σύστημα που προωθεί, πρώτον, μειώνει τα μαθήματα στην τρίτη λυκείου, δηλαδή μειώνει τους καθηγητές, τις διδακτικές ώρες άλλων ειδικοτήτων, για τα οποία έχουν ανάγκη τα παιδιά για να έχουν μια συνολική μόρφωση. Συγχωνεύει ΤΕΗ με πανεπιστήμια με ένα τελείως αντιεπιστημονικό τρόπο, υποβαθμίζοντας ουσιαστικά πτυχία. Δεν είναι τυχαίο ότι έχουν ξεσηκωθεί όλοι και από εκπαιδευτική κοινότητα και από γονείς, αλλά και μαθητές. Υπάρχουν βέβαια οι φωνές του Υπουργείου Παιδείας που λένε ότι επειδή αυτό το νέο νομοσχέδιο φέρνει τους εκπαιδευτικούς τρίτη λυκείου να έχουν περισσότερη προετοιμασία και δουλειά στην ουσία και για τις πανελλαδικές και για να προετοιμαστούν για να προετοιμάσουν τα παιδιά και οι ώρες τους αυξάνονται με αυτόν τον τρόπο, γι' αυτό και αντιδρούν. Δηλαδή, στην ουσία, στις περισσότερες ώρες διδασκαλίας. Δεν είναι, γιατί κάνουν μόνο τα μαθήματα που είναι για τις πανελλαδικές και επιπλέον κάνουν γυμναστική και θρησκευτικά. Τα άλλα μαθήματα αφαιρούνται. Άρα δεν είναι περισσότερες ώρες για ορισμένες ειδικότητες. Και θέλω να σας θυμίσω το εξής, ότι
ήδη από τότε που εμφανίστηκε αυτό το νομοσχέδιο έχουν γίνει πολύ μεγάλες κινητοποίησεις. Χτυπήθηκαν αυτές οι κινητοποίησεις από τα ΜΑΤ. Συνδικαλιστές των εκπαιδευτικών σπάσανε κεφάλια και πήγανε στο νοσοκομείο και δεν δίστασε η κυβέρνηση να χτυπηθεί ακόμα και ο βουλευτής του ΚΚΕ, ο Γιάννης Οδελής, και μάλιστα να έχει πρόβλημα στο τύμπανο. Ναι. Άρα η αγριότητα της κυβέρνησης για να το περάσει Διαπυρός και Σιδήρου φαίνεται, και φαίνεται για να το συνδέσω με την αρχή της ομιλίας σας για το νομοθετικό έργο. Ξέρετε ότι σκοπεύει να το φέρει στην Ολομέλεια τη Μεγάλη Εβδομάδα. Τη Μεγάλη Πρόεδρος της Βουλής. Για σκεφτείτε λοιπόν, τα σχολεία είναι κλειστά. Ναι. Άρα οι καθηγητές και τα παιδιά δεν θα έχουν αποσυρθεί. Οι φοιτητές δεν θα έχουν πάει στα χωριά τους. Άρα λοιπόν η σκοπιμότητα της κυβέρνησης είναι όχι μόνο να το περάσει, αλλά να το περάσει και στα μουλοκτά. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο θέλει ακόμα πιο μαζικά συμμετοχή στις κινητοποιήσεις να αποσυρθεί αυτό το νομοσχέδιο λιμοτόμος για τα παιδιά μας. Είπατε για τη Μεγάλη Τρίτη που θα έρθει να ψηφιστεί το νομοσχέδιο του Υπουργείου Παιδείας, αλλά ο πρόεδρος της Βουλής, μιλώντας χθες στους κοινοβουλευτικούς συντάκτες, τους ανακοίνωσε πως θα έρθουν και 120 δόσεις. Αυτό το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, το νομοθέτημα, την πρωτοβουλία της κυβέρνησης, το βάζει στα θετικά της κυβέρνησης, κυρία Μανολάκου? Για να δούμε. Γιατί είναι καταχρωμένοι οι μικροεπαγγελματίες κυρίως? Γιατί αδυνατούν να πληρώσουν? Δεν είναι ότι μερικοί είναι και κοντά στη σύνταξη και δεν μπορούν να πληρώσουν για να πάρουν τη σύνταξή τους. Ναι. Όταν σε αυτούς τους ανθρώπους ο φόρος είναι 29% από το πρώτο ευρώ και πρέπει να προπληρώσουν και τη δεύτερη χρονιά ταυτόχρονα, πόσο πηγαίνει? 58%. Συν το λιγότερο ένα 20% η ασφαλιστική εισφορά, γιατί συνδέεται με το εισόδημα. Ναι. Τι απομένει για να ζήσουν, για να αγοράσουν εμπόρευμα, για να καλύψουν τις ανάγκες της οικογένειας? Άρα οι 120 δόσεις τι έρχονται να λύσουν? Σου λέει, αυτοί από τη στιγμή που δεν μπορούν να πληρώσουν, να δημιουργήσω ένα σύστημα για να τους πάρω ό,τι μπορώ. Δηλαδή, αφού τους φορολιστεύει, αφού τους φτωχαίνει, αφού τους ποδοπατά, σου λέει ό,τι έχει να το πάρω. Εμείς έχουμε καταθέσει σχέδιο νόμου για να δοθεί η λύση, γιατί είναι πολύ εκρηκτικό αυτό σαν ζήτημα. Τι λύση έχει δώσει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος? Πόσο διαφοροποιείται από αυτή της κυβέρνησης? Πρώτον, να υπάρχει αφορολόγητο στους αυτοαπασχολούμενους 12.000 ευρώ. Ήδη σε όλους τους μισθωτούς και τους συνταξιούχους και στους αγρότες υπάρχει το 8,5. Εμείς λέμε ότι πρέπει να είναι 12 για όλους. Ναι. Δεύτερον, να σβηστούν τα πανωτόκια, οι τόκοι, οι περιμερίες κλπ. Και τρίτον, σε αυτούς που πράγματι έχουν αδυναμία, να υπάρξει και μείωση του χρέους κατά ένα 30%, βεβαίως μέχρι ένα όριο. Άρα υπάρχει δυνατότητα, εάν θέλει, να δώσει ρύθμιση και πραγματικά να είναι μια ανακούφιση και ανάσα για τους μικροεπαγγελματίες. Ξέρετε τι προβλήματα έχουν, επειδή είμαι και υποψήφια δήμαρχος. Θα τα πούμε και για τον Πειραιά, βέβαια. Ναι, θα πούμε και για τον Πειραιά και τα προβλήματα του Πειραιά. Ναι, κάνουμε περιοδίες. Ναι. Όποιος είναι Πειραιώτης, την ξέρει την Τζαμαδού. Βέβαια. Είναι ένας εμπορικός δρόμος. Κεντρικός εμπορικός δρόμος. Ναι. Σάββατο μεσημέρι, 12 η ώρα, πηγαίνουμε στους καταστηματάρχες. Μας βλέπουν, μπαίνουμε σε ένα μαγαζί. Ήμασταν οι πρώτοι που πατήσαμε το πόδι μας. Εννοείται ότι δεν μπαίνει πελάτης. Δεν περνάει πελάτης, κανείς. Ναι. Μπορεί ο δήμαρχος να φτιάξει τα πεζοδρόμια, να τα μεγάλωσε. Αλλά όταν ο κόσμος δεν έχει να αγοράσει, δεν πηγαίνει κιόλας. Άρα το πρόβλημα είναι πολύ πιο ουσιαστικό. Και την ίδια στιγμή βλέπεις τα πολυκαταστήματα, μιλάω για τις μονοπωλιακές αλυσίδες, να έχουν όλο τον κόσμο. Άρα οι φορολογικοί κανόνες είναι εργαλείο της κυβέρνησης εξόντωσης του μικροεπαγγελματία, του αυταπασχολούμενου. Κύριε Μανολάκο, επειδή έχει ενδιαφέρον, είναι γνωστές οι θέσεις και οι προσπάθειες του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος για τους εργαζόμενους και για τα δικαιώματά τους και ότι πρέπει να
να επανέλθουν πάρα πολλά από αυτά που έχουν χάσει. Ωστόσο, στα 4 χρόνια αυτής της διακυβέρνησης, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος δεν έχει βρει τίποτα θετικό που έχει έρθει προς τον πολίτη, για την καθημερινότητά του, μέσα σε αυτή την εποχή των μνημονίων. Ναι. Γιατί, ξέρετε, να δούμε και πώς είναι πραγματικά τα πράγματα. Είναι όλα μαύρα, όπως λένε τα κόμματα της αντιπολίτευσης, γιατί αυτό παρουσιάζεται το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Ή υπάρχει και ένα λίγο γκρι, κάτι καλό έχει γίνει. Ναι. Θα σας πω, ό,τι θετικό υπάρχει, ακόμα και μικρό άρθρο, το ψηφίζουμε. Ναι. Δηλαδή ότι είναι για απλή ανακούφιση του εργαζόμενου. Παραδείγματος χάρη, παράταση συμβασιούχων. Ναι, το ψηφίζουμε, όμως διεκδικούμε τη μόνιμη και σταθερή δουλειά. Γιατί οι περισσότεροι συμβασιούχοι καλύπτουν οργανικές θέσεις. Εδώ η λογική της κυβέρνησης, όχι μόνο της σημερινής και της προηγούμενης, και αυτή είναι η λογική της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχει περάσει και στα κράτη-μέλη και φτάνει και μέχρι τους Δήμους, είναι κατάργηση της μόνιμης και σταθερής δουλειάς και καθιέρωση συμβασιούχων. Δηλαδή, ο εργαζόμενος να είναι ξεκρέμαστος στην κυριολεξία. Τι όμως βλέπουμε με αυτή την κυβέρνηση? Ότι στα λόγια εμφανίζεται προοδευτική, φιλολαϊκή, και στην πράξη είναι συντηρητικότατη. Υπονόμευσε την αργία της Κυριακής. Υπονόμευσε το δικαίωμα στην απεργία, το έκανε σκληρότερο. Αύξησε τη φορολογία. Μόνο το 2019 θα πληρώσουμε 1 δις επιπλέον. Είναι στον προϋπολογισμό. Το 2020 μειώνεται το αφορολόγητο για μισθωτούς και συνταξιούχους από τα 8,5 χιλιάρικα στα 5,5. Δηλαδή, ο κάθε φορολογούμενος θα πληρώσει το λιγότερο 600 ευρώ περισσότερο από τα ήδη υπάρχοντα. Εδώ υπήρξε η έκθεση του ΔΝΤ και του ΟΣΑ που λέει για πόσο υπερφορολογημένοι είναι οι μισθωτοί και οι συνταξιούχοι. Δηλαδή, τέτοια μέτρα δεν θα τα παίρναγε άλλη κυβέρνηση τόσο σκληρά. Και έρχομαι και στην εξωτερική πολιτική. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ψήφισε τη Συμφωνία των Πρεσπών, επικίνδυνη και για τους δύο λαούς, τη θεωρεί πρότυπο για τη διχοτόμηση της Κύπρου, αλλά και για την συνεκμετάλλευση της Τουρκίας για το Αιγαίο. Συνεπώς, εγχωρεί και κυριαρχικά δικαιώματα. Διέσπηρε σε όλη την Ελλάδα βάσεις των ΗΠΑ, που μας βάζει στο στόχαστρο, σε αναμπούλες, κινδυνεύοντας και η χώρα και ο λαός. Συνεπώς, στο δίλημα πρόοδος ή συντήρηση, δεν θεωρούμε ότι η σημερινή κυβέρνηση αποτελεί πρόοδο. Τη στιγμή που, αν θέλετε, και συνεργάστηκε επί 4,5 χρόνια με τον ακροδεξιό τον ΑΝΕΛ, στην κυβέρνηση έχει δεξιότατους υπουργούς και... Και επιχειρεί και μια διεύρυνση στον προοδευτικό χώρο, και θέλω να μου πείτε αυτό πώς σας φαίνεται. Και να πάμε λίγο και στον Πειραιά, κυρία Μανολάκο, για να προλάβουμε, διότι έχουμε θέματα στον Πειραιά. Είστε, λοιπόν, και υποψήφια για να κατέβετε να διεκδικήσετε το Δήμο του Πειραιά με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Έτσι ακριβώς. Τελειώνω ότι η παρουσία στο Γαλάτσι ήταν μια κωμωδία. Μπορεί να έλεγε τους άξονες και να διεκδικούσε και έλεγε είναι άδικο να μην υπάρχουν συλλογικές συμβάσεις σε κάθε χώρο δουλειάς, και είναι ακριβώς αυτή η κυβέρνηση που το νομοθέτημα 500 εργατικών κέντρων, ομοσπονδιών, συλλόγων που το είχαν φέρει και το δώσανε σε όλα τα κόμματα εκτός από τη Χρυσή Αυγή, το πετάξανε όλοι οι άλλοι στα σκουπίδια, το ΚΚΕ το κατέθεσε και βεβαίως δεν το έφερε ποτέ στην ολομέλεια η κυβέρνηση. Άρα το Νόμπελ, μπορεί να συζητάνε για το Νόμπελ της Ειρήνης, αλλά κατά τη γνώμη μου θα πρέπει ο κύριος Τσίπρας να πάρει το Νόμπελ της εξαπάτησης και της κοροϊδίας. Πάμε στον Πειραιά. Θέλω να μας πείτε, διεκδικείτε το Δήμο Πειραιά. Έχετε ξεκινήσει ήδη να... όπως το κάνατε για το προηγούμενο διάστημα, αλλά τώρα πιο εντατικά, να κάνετε συγκεντρώσεις, να μιλήσετε με τον κόσμο, να βρεθείτε στα προβλήματα του Πειραιά ολόκληρου, όχι μόνο της Β' περιφέρειας που εσείς εκλέγεστε. Πώς είναι έτσι η εικόνα που έχετε αποκομίσει μέχρι στιγμής? Κοιτάξτε, τα προβλήματα στον Πειραιά είναι πολλά και μεγάλα. Μπορεί να λένε ανάπτυξη λόγω της Κόσκο, αλλά όλες οι εργατογειτονιές είναι εγκαταλειμμένες μέσα στη φτώχεια και τα προβλήματα. Ανάπτυξη υπάρχει μόνο για την κερδοφορία των επιχειρηματικών ομίλων. Θα σας πω χαρακτηριστικά.
χαρακτηριστικά ότι αυτή την περίοδο και λόγω του νομοσχεδίου για την παιδεία επισκεφτόμαστε πάρα πολλά σχολεία. Οι υποδομές είναι χάλια. Δηλαδή, να σας πω ότι από τύχη δεν έχουμε ατυχήματα. Στην Ιωνίδιο σχολή που είναι το πρότυπο του Πειραιά, υποτίθεται ένα γυμνάσιο και λύκειο που θεωρείται στολίδι. Βγήκανε μαθήτριες, μόλις ανοίξανε την πόρτα, από πίσω τους έπεσε ταβάνι. Από τύχη δεν θρανίσαμε θύματα στην κυριολεξία. Μάλιστα. Μπορώ τέτοια να σας αναφέρω ένα σωρό. Έχουμε συνεργαστεί με τις ενώσεις γονέων που καταγράφουν. Δηλαδή υπάρχουν σχολεία που δεν έχουν σκάλες και δεν μπορούν να κρατηθούν τα παιδιά. Υπάρχουν στενότητα χώρου. Στο μουσικό σχολείο έχει ζήτηση. Τους δώσανε ένα χώρο που είναι μέσα στο σκουπίδι. Τι χρήματα έχουν, μα πρέπει να το φτιάξουν για να το χρησιμοποιήσουν. Στο 8ο λύκειο χρησιμοποιούν την αίθουσα της φυσικής, τη στιγμή που έχει δυνατότητα και χώρο να χτιστούν άλλες 4 διδασκαλικές αίθουσες. Βλέπω ότι δηλαδή, έχετε επικεντρωθεί στα προβλήματα, είναι ναι, πάρα πολλά. Και ειδικά και στα θέματα που αφορούν τα παιδιά. Και έχει σημασία, μα είναι το μέλλον μας. Βρεφικοί σταθμοί έχουν κλείσει 3 και θα κλείσουν και άλλοι. Και την ίδια στιγμή ο Δήμαρχος τη λέει, έχω την όχε, αυτό συνεχώς το διατυπανίζει, είναι οικονομική χωρική επένδυση, που βεβαίως η πλειοψηφία των χρημάτων πηγαίνουν για τους επενδυτές, κάνουν αναπλάσεις εκεί που θα υψωθούν οι μεγάλες επιχειρήσεις και έχουν εγκαταλείψει τις βασικές ανάγκες των δημοτών. Δεν έχουμε άλλο χρόνο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.